Έχετε παράλληλη ασφάλιση? Είστε ένας από τους 300.000 συνταξιούχους κύριας σύνταξης πριν από τις 13 Μαΐου του 2016 που τους στερούν το δικαίωμα για προσάυξηση στη σύνταξη. Ξέρετε ότι με παράλληλη ασφάλιση η σύνταξή σας θα αυξηθεί έως και 470 ευρώ το μήνα και μάλιστα αναδρομικά. Παράλληλη ασφάλιση σημαίνει να ασφαλίζεσαι τον ίδιο χρόνο σε διαφορετικά ταμεία. Μην αφήνετε να παίζουν με τα δικαιώματά σας. Το ενιαίο δίκτυο συνταξιούχων είναι δίπλα σας με έτοιμη την αίτηση για να πάρετε τα χρήματά σας. Έλα στο ενιαίο δίκτυο συνταξιούχων. Είναι η φωνή και η δύναμη όλων μας.